Ναι, γεια σας. Εδώ είμαστε σε ένα review του ZTE Blade α460, το οικονομικότερο 4G smartphone της Κοσμοτέ. Είναι διαθέσιμο σε χρώματα μαύρο και άσπρο. Διαθέτει επεξεργαστή 1,1 GHz, κάμερα 5 MP πίσω, 2 μπροστά, οθόνη 5 inch, 840 pixels και 16 εκατομμύρια χρώματα. Τρέχει λειτουργικό Android Lollipop 5.1. Πάμε να το δούμε. Είναι για την τιμή του αρκετά καλό. Βασικά το μεγάλο πλεονέκτημα είναι η τιμή του και το 4G λόγω με 109 ευρώ που το έχει Κοσμοτέ. Ορίστε, κοιτάξτε, λειτουργικό Android Lollipop. Τέλος πάντων. Είναι το μεγάλο του πλεονέκτημα, όπως είπα και πριν, η τιμή του. Έχει αρκετά καλή κάμερα, εντάξει, οκ. Είναι το Lollipop, βέβαια κάποια σημεία δεν έχουν το Lollipop, πολύ λίγα βέβαια, αλλά δεν νομίζω ότι πειράζει αυτό. Δεν έχει εδώ τις εφαρμογές μέχρι εδώ, αυτή την δεύτερη σελίδα είναι του ZTE. Εδώ βλέπουμε ενημέρωση λογισμικού, υπάρχει μία για το ZTE. Είναι η τιμή του 109 ευρώ. Όπως βλέπουμε εδώ δεν είναι 5 μεγάλο, εντάξει, όσο ποιον βολεύει. Χωρητικότητα 8 GB, αλλά δέχεται το πλεονέκτημα της microSD, γι' αυτό θα τη χρειαστείτε. Η κάμερα, η μπροστινή, όχι η κανονική, είναι αρκετά καλή, εντάξει. Για τα λεφτά του είναι πολύ καλό κατά τη γνώμη μου. Επίσης, για όσοι ενδιαφέρεται, κατέχει το καινούργιο update του Snapchat. Αυτό το Snapchat που έχει κάνει ένα καινούργιο update, που είναι για μόνο Lollipop συσκευές, το μπορεί να το διαθέτει. Αυτά είναι για το ZTE Blade. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Γεια σας.